Σήμερα εδώ Ματθαίο Πασχαλάκη, που είναι ο προπονητής νίκης, η νίκη πέτυχε τη νίκη με 4-1. Έφτασε στους 7 βαθμούς και πλέον φαντάζομαι ότι ταινίζει το μέλλον με μεγαλύτερη αισιοδοξία. Εντάξει, το παιχνίδι σήμερα είδατε, παίχτηκε σε ένα γήπεδο άθλιο αγωνιστικό χώρο. Δεν μπορούσαμε να βγάλουμε την ποιότητα που θέλαμε στο γήπεδο αυτό. Βέβαια, παίξαμε έξυπνα, ξέρουμε πώς να παίζουμε σε τέτοια γήπεδα. Τα έχουμε αντιμετωπίσει πολλές φορές στο παρελθόν. Παίξαμε έξυπνα, βάλαμε τα γκολ που θέλαμε να βάλουμε. Δεν κινδυνεύσαμε σε καμία στιγμή του αγώνα. Εντάξει, ήταν ένα παιχνίδι, πήραμε 3 βαθμούς. Θα κοιτάξουμε να συντορθούμε για το επόμενο παιχνίδι που παίζεται πάλι σε ένα εξίσου δύσκολο γήπεδο. Έτσι, σε μια ομάδα που είναι καλύτερη. Θα κοιτάξουμε να προετοιμαστούμε σωστά για να πάρουμε πάλι τους 3 βαθμούς και να συνεχίσουμε. Βλέπουμε παιχνίδι κάθε Κυριακή, πώς μπορούμε να το κερδίσουμε. Έχει η ψυχολογία μας αλλάξει. Πιστεύω ότι θα είμαστε καλύτεροι και θα προσφέρουμε και καλύτερο θέαμα στο μέλλον. Πόσο δύσκολο ήταν για τους παίκτες να εξοικειωθούν σε ένα τέτοιο αγωνιστικό χώρο, μιας και από όσο γνωρίζω, δεν έχετε γήπεδο με χόρτο στη Σιτία για να μπορέσετε να κάνετε προπόνηση και να εξοικειωθείτε? Εντάξει, υπάρχουν διάφορες ασκήσεις που κάνουμε στο δικό μας γήπεδο, που είναι οι φάσεις και οι στημένες, ειδικά σε αυτά τα γήπεδα παίζει πολύ με τις στημένες φάσεις. Μπορούμε να τις δουλέψουμε στο δικό μας γήπεδο. Όταν η μπάλα είναι στον αέρα, δεν έχει μεγάλη σημασία. Ξέρουμε τι να κάνουμε. Υπάρχουν έμπειροι παίκτες που ξέρουν τι να κάνουν σε αυτά τα γήπεδα για να παίρνουν αυτά τα παιχνίδια. Το πρωτάθλημα τώρα ξεκινάει. Εντάξει, είπαμε, εμείς κοιτάμε κάθε Κυριακή το παιχνίδι που έχουμε να το κερδίζουμε. Δεν υπάρχει για μας ούτε αρχή, ούτε μέση, ούτε τέλος. Όλα κρίνονται το Μάιο. Θα δούμε που θα είμαστε στο τέλος και θα κάνουμε τον απολογισμό μας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ.